Γεια σας παιδιά, να σας ευχηθώ χρόνια πολλά, είμαι ο Ζήσης. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε την κατασκευή με το πλάσμα και προσπαθώ εδώ πέρα να την κάνω στη μηχανούλα αυτή που σας έχω δείξει, να το βάλω και κάτι έχω καταφέρει. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω 50 μικροφαράντ μετά την αντίσταση, τη λάμπα δηλαδή και το μπαλάστ. 50 μικροφαράντ, αυτούς δεν τους χρησιμοποιώ, είναι 150 μικροφαράντ ο καθένας. Χρησιμοποιώ μόνο αυτούς. Και πιο πίσω την ανόρθωση, τα έχω ξαναδείξει αυτά. Εδώ πέρα έχω βάλει περισσότερες διόδους, νομίζω είναι 10 δίωδοι. Λοιπόν, και έρχεται ο πολλαπλασιαστής, δηλαδή η υψηλή τάση της μηχανής είναι και αυτή αρνητική, όπως και το άλλο το coil που είχα. Έχω στοιχείωση το συν και εδώ πέρα έρχεται η υψηλή μαζί με τη χαμηλή τάση. Λοιπόν, για να το βάλουμε μπροστά. Πήρε μπροστά. Για να βάλουμε και την πρίζα. Ακούτε τη διαφορά. Πιστεύω ακούτε τη διαφορά στην αλλαγή των στροφών. Για να κλείσουμε, δώστε προσοχή στη διαφορά στις στροφές. Πέσανε στροφές. Έβγαλε την πρίζα, πέσανε στροφές. Ανεβήκαν οι στροφές. Έχω παρατηρήσει αυτό που περίμενα. Πώς θα δεν πέσανε στροφές, να κλείσουμε εδώ πέρα. Ωραία. Λοιπόν, έχω παρατηρήσει ότι βγάζει λιγότερο καπνό. Δηλαδή δεν πάβει να έχει ρήπους, αλλά υπάρχει λιγότερος καπνός. Δηλαδή, από ό,τι φαίνεται η βενζίνη καίγεται ολόκληρη. Όσο μπορεί, περισσότερο δηλαδή. Από τη στιγμή που ανεβαίνουν οι στροφές πάει να πει ότι έχει και περισσότερη δύναμη. Καλό αυτό. Θα προσπαθήσω να δοκιμάσω και άλλες μίξεις στη βενζίνη. Προς το παρόν αυτό. Ευχαριστώ πολύ.